48 μου είπε 65, μου κάθισε λίγο περίεργα. Και δεν είναι η μόνη αύξηση, έτσι παρασύρει όλα τα άλλα. Χρειαζόμαστε κάτι το οποίο να μας ανεβάσει. Δυναμωτικό. Ναι, κάτι δυναμωτικό πραγματικά. Παιδιά, ακούστε, χτες συζητούσαμε με μία παρέα και μου έλεγαν για ένα μανιτάρι, ένα θαυματουργό κόκκινο μανιτάρι, το οποίο δεν είχα ακούσει, είναι συμπλήρωμα διατροφής. Γι' αυτό είναι μαζί μας ο διατροφολόγος, ο κύριος Μπέτσιος, Δημήτρης Μπέτσιος. Καλή σας ημέρα. Μπέτσιος, συγγνώμη. Καλημέρα σας. Γεια σας, κύριε Τι είναι αυτό το κόκκινο μανιτάρι? Αυτό είναι το περίφημο μανιτάρι των Θεών. Προσέξτε τα 5 μην βγει ο κόσμος στα βουνά, έτσι, γιατί γι' αυτό που σας λέω συμβαίνει. Βέβαια ψάχνουν άλλου είδους μανιτάρια. Η αλήθεια είναι ότι Βρόσιμα. για να μαζέψεις μανιτάρια πρέπει να έχεις μεγάλες ικανότητες, γιατί θέλει πάρα πολύ προσοχή και να είναι δόδημα και να μην είναι και τα δηλητηριώδη. Αλλά το συγκεκριμένο είναι το βασικό θεραπευτικό κατά κάποιο τρόπο τρόφιμο στην κινέζικη λαϊκή. Με επιτρέπεις να τα ανοίξω. Α, σε κάψουλες. Το έχετε και σε συμπλήρωμα, βλέπω. Ναι, κυκλοφορεί και σαν συμπλήρωμα διατροφής στην Ελλάδα πλέον. Με την ονομασία Ομανίτους, από ό,τι βλέπω. Λατινική είναι η ονομασία. Ακριβώς. Βέβαια οι ρίζες, σαν μανιτάρι στη βοτανολογία, ονομάζεται Ganoderma lucidum και παρόλο που είναι λατινική, όπως οποιαδήποτε έτσι, βοτανική ετυμολογία, οι ρίζες της ονομασίας του είναι αρχαιοελληνικές. Προέρχεται από τη λέξη γάνο, που είναι το λαμπρό, το λαμπερό, εξού και γανωτής και γανώνο, που γυάλιζε τα παλαιά σκεύη των παλαιών νοικοκυρών, και από τη λέξη δέρμα. Άρα μας κάνει πιο λαμπερό το δέρμα. Είναι το πρώτο εμφανές αποτέλεσμα, το οποίο... Κύριε Πέτσο, συγγνώμη, μας έχει έρθει μια ερώτηση τώρα από τα παιδιά στο κοντρόλ. Ναι. Που είναι και άμεση αντίδραση του τηλεθεατή. Όσοι έχουν προβλήματα με τα μανιτάρια, δεν μπορούν να τα καταναλώσουν, να τα φάνε γιατί έχουν κάποια αλλεργία. Αν υπάρχει αλλεργία, καλό είναι να τα αποφεύγουν και να έρχονται σε συνεννόηση είτε με τον διαιτολόγο του είτε με τον το συγκεκριμένο ίσα-ίσα που φαίνεται ότι έχει και υποαλλεργικές ιδιότητες, αλλά σε κάθε περίπτωση μπορούν να κάνουν μια δοκιμή σε πρώτη φάση. Αυτά τα μανιτάρια που βγαίνουν, δηλαδή που φύονται, ας πούμε. Είναι μύκητας, είναι στα δέντρα. Στην Ελλάδα, από όσο γνωρίζω, βρίσκεται στις ορεινές περιοχές του Πηλαίου. Στο Πήλιο. Είναι τα κόκκινα μανίταρα που λέμε. Ακριβώς, είναι τα μικροσκοπικά κόκκινα μανιτάρια που έχουν ένα καστανοκόκκινο χρώμα. Από εκεί και πέρα είναι κλασικό μανιτάρι, εδόδημο προϊόν στην Κίνα. Εδώ έχουν καταγράψει και πώς αναπτύσσονται, το έχει τα συγκεκριμένα γενικά τα μανιτάρια ως μυκητές. Έχουν βάλει σε γρήγορη κίνηση στο βίντεο και βλέπετε πώς μεγάλα τα μανιτάρια. Είναι εντυπωσιακό πλάνο. Και ίσως να αναφέραμε ότι επειδή είναι μύκητας και ο κόσμος έτσι έχει λίγο παραποιημένη την έννοια του μύκητα, νομίζω ότι είναι απαραίτητα κάτι παθογόνο ή κάτι βλαβερό. Τα μανιτάρια είναι λίγο παρεξηγημένα στη διατροφή μας, ενώ είναι πάρα πολύ θρεπτικά. Δεν έχουν θερμίδες να πούμε ότι συνεισφέρουν στην πάχυνση ή σε κάτι άλλο. Και το συγκεκριμένο μανιτάρι, όπως και άλλα, αλλά ιδίως αυτό το μανιτάρι, παρουσιάζει πάρα πολλές ευεργετικές ιδιότητες για την υγεία μας εν γέννη. Δηλαδή είναι σαν συμπλήρωμα διατροφής, τα οποία πολλοί κόσμος που κάνει δουλειές γραφείου, Αντώνη, δεν τρέφεται σωστά επειδή έχει ωράριο περίεργο, επιλέγει. Άρα κάνει καλό στο δέρμα, μας δίνει ενέργεια. Έχει πάρα πολλές δράσεις, δηλαδή δεν μπορούσαμε να τις απαριθμίσουμε και μία-μία εδώ και αυτό συμβαίνει λόγω των... Σε γενικές γραμμές, γιατί να το πάρει κάποιος? Σε γενικές γραμμές, εμπεριστατωμένα πλέον, δηλαδή από επιστημονικές έρευνες, και πρέπει να ξέρετε, συσσαγωγικά το έχουν τσακίσει οι Ιάπωνες, οι γείτονες των Κινέζων. Δεν μπορούσα στην κάμερα, συγγνώμη, αλλά είμαι περίεργος τώρα γιατί δεν το ξανασυναντήσει. Τι πήρε ο Ιαπωνέζος? Βοηθάει πάρα πολύ στη ρύθμιση της αρτηριακής πίεσης, στη ρύθμιση της χολυστερόλης, του σακχάρου του αίματος. Πλέον αρχίζουν και το εξετάζουν και για άλλες χρόνιες παθήσεις, όπως είναι χρόνιο άσθμα, βροχίτιδες, αρθρίτιδες, αλλά αυτά είναι σε πειραματικό ακόμα στάδιο. Βοηθάει πάρα πολύ γενικότερα στην ενίσχυση του ανοσοποιητικού, έχει βρεθεί, και κυρίως λόγω των αντιοξυδοτικών που περιέχει, και επειδή και ο κόσμος ακούει πολλές φορές αντιοξυδοτικά, αν θέλετε να συζητήσουμε τι είναι. Τα αντιοξυδοτικά ουσιαστικά είναι κάποιες χημικές ενώσεις, κάποιες ουσίες, οι οποίες έχουν αντικαρκινικές ιδιότητες. Ακριβώς, αντιπλευμονώδεις ιδιότητες. Εδώ πέρα είναι πιο μεγάλη συγκέντρωση. Και κάποια έτσι κλασικά αντιοξυδοτικά, για να μην μπερδεύεται ο κόσμος, είναι και κάποιες βιταμίνες, όπως είναι η Α, η Σ, η Ε. 70 φορές πιο πλούσιος εργάζεται συστατικά από την αποξηραμένη τροφή, που εδώ και 2.000 χρόνια είναι σάρκα ουσιαστικά του μανιταριού. Ο Μανίτους λοιπόν. Να το δοκιμάσουμε, κύριε Πέτσιο, και να τα ξαναπούμε σε δεύτερη ευκαιρία. Όπως θέλετε εσείς. Άμα έρθει εδώ και άμα τα αναφέρουμε τίποτα δέντρα και τα να ανησυχήσετε, θα είναι από το μανιτάρι. Ένα μεγάλο ευχαριστώ για την παρουσία σας σήμερα στην εκπομπή μας. Θα κρατήσουμε λίγο μια έτσι για να δοκιμάσουμε. Θα κρατήσουμε. Πάμε λίγο σε ένα περίεργο περιστατικό που συνέβη.